Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και μεγάλη δύναμη με κάθε καινούρια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει μόλις πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα. Πιστεύω εγώ τουλάχιστον. Θα αποδειχτεί αν θα αρέσει και σε εσάς. Το πεπρωμένο σου αλλάζει. Μια καινούργια αρχή είναι πιο κοντά από όσο νομίζεις. Για να δούμε. Για αυτό το υπέροχο θέμα έχω επιλέξει 3 υπέροχα πραγματικά ιστιοφόρα. Το ένα ωραιότερο από το άλλο. Και από αυτά θα επιλέξετε. Έτσι, γιατί μ' αρέσει ρε παιδιά, μ' αρέσει η πρωτοτυπία, μ' αρέσουν οι όμορφες εικόνες. Ταξιδεύεις με τις όμορφες εικόνες, όπως και να το κάνεις. Και επειδή ταξίδι είναι και τα ανοίγματα που κάνουμε στην Ταρό, τι πιο ωραία ιδέα από το να επιλέξετε το ιστιοφόρο σας και να δούμε τι θα αλλάξει στη ζωή σας. Ποια είναι αυτή η καινούρια αρχή που έρχεται. Λοιπόν, πάμε κλασικά και αγαπημένα. Βλέπετε τα 3 μαζί και μετά πριν από κάθε άνοιγμα ένα θα τα βάζουμε στη σειρά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας ιστιοφόρο, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πραγματικά εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να είναι μια πολύ σημαντική και πολύ όμορφη αυτή η αλλαγή που έρχεται στη ζωή σας. Για να δούμε τι θα δούμε σε αυτό το καταπληκτικό σας άνοιγμα. Λοιπόν, ωραία. Η τρέχουσα κατάσταση είναι εδώ και είναι πολύ πιθανόν να νιώθετε ένα σφίξιμο, ένα μπλοκάρισμα, μία δυσφορία για μία κατάσταση την οποία πραγματικά την έχετε παλέψει πολύ και δεν καταφέρατε να πάρετε τη νίκη που εσείς περιμένατε. Αυτό μπορεί να ισχύει για τα επαγγελματικά σας, μπορεί για τα αισθηματικά σας, μπορεί ακόμα και για τα οικονομικά σας, για τα οικογενειακά σας, με την έννοια του ότι, ξέρω εγώ, μπορεί να έχετε κοινή κληρονομιά με τα αδέρφια σας και να μην τα βρίσκετε μεταξύ σας. Όλα αυτά, όλες αυτές οι ενέργειες με αυτή την κάρτα εκπροσωπούνται και σίγουρα αναφέρεται και σε αρνητικά συναισθήματα όπως είναι ο θυμός και είναι πολύ λογικό και φυσικά επίσης τα πεντάρια αναφέρονται σε έντονο στρες, σε αγωνία, σε αβεβαιότητα. Κάτι υπάρχει το οποίο πραγματικά
σας επηρεάζει πολύ αρνητικά. Ευτυχώς είναι μικρή αρκάνα. Και αυτό λοιπόν σημαίνει ότι δεν έχετε δεν είναι κάτι το φοβερό, δεν είναι κάτι που δεν ξεπερνιέται, ούτε κάτι που δεν είναι αναστρέψιμο. Οπότε είμαστε ok, είναι μια καθημερινή ανθρώπινη ενέργεια, όλοι μας την έχουμε νιώσει και θα την νιώσουμε και θα την ξανανιώσουμε όσο ζούμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα με μεγάλη αρκάνα ποια είναι αυτή η αλλαγή που έρχεται στο πεπρωμένο σου. Ένα άλλο πολύ πιθανό σενάριο είναι ότι μέχρι τώρα στη ζωή σας έχετε βιώσει δυσκολίες, ήττες, ταλαιπωρίες, ενώ έχετε αγωνιστεί, δεν καταφέρνετε να φτάσετε στο σημείο που θέλετε. Και για να δούμε όμως τι σας επιφυλάσσει το πεπρωμένο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, έτσι εντάξει. Δεν θα μπορούσατε να έχετε πιο δυνατή απάντηση, πραγματικά σας το λέω. Με συγχωρείτε, από τη χαρά μου κούνησα και την κάμερα. Λοιπόν, καταπληκτική. Τώρα η κάρτα του τροχού της τύχης, τι να πούμε. Καταρχάς έτσι κι αλλιώς είναι ένα δεκάρι και τα δεκάρια πάντοτε δείχνουν το κλείσιμο ενός κύκλου. Ακριβώς λοιπόν αυτός ο κύκλος πάει να κλείσει σιγά σιγά, γιατί κάποιες φορές πραγματικά η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται πολύ υπομονή προκειμένου κάποιες καταστάσεις έτσι να εξελιχθούν και να φτάσουν στο σημείο που γυρίζει ο τροχός. Και εκεί, ναι, πολλές φορές δοκιμάζεται η υπομονή μας, αλλά θα γίνει όμως και μάλιστα θα γίνει από ένα γεγονός καρμικό που σημαίνει τι? Που σημαίνει ότι δεν το περιμένετε και ξαφνικά θα έρθει στη ζωή σας και θα γυρίσει τον τροχό, παιδιά. Είναι μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα, η οποία φέρνει πολύ δυνατές αλλαγές στη ζωή σας. Συμβολίζει την καλοτυχία, την καλή μοίρα, το καλό πεπρωμένο και τους κύκλους φυσικά της ζωής, έτσι. Λοιπόν, οπότε βλέπετε ότι ξεκινήσαμε πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ αισιόδοξα και εύχομαι έτσι και να συνεχίσουμε. Η κάρτα λοιπόν της καλοτυχίας, του κάρμα επίσης, μπορεί να φανερώνει ευκαιρίες που έρχονται στη ζωή σας και μια πολύ τυχερή φάση επίσης στη ζωή σας, σε κάθε τομέα της ζωής σας. Δηλαδή υπάρχει πιθανότητα αν είστε σε μια σχέση η οποία δεν εξελίσσεται πάρα πολύ καλά, είτε να χωρίσετε οριστικά, να κλείσει αυτός ο κύκλος, προκειμένου να απελευθερωθείτε από τις αρνητικές ενέργειες, είτε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί, με εντελώς διαφορετικές ενέργειες, μεταμορφωτικές ενέργειες, οι οποίες θα δώσουν και στους δυο σας πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Ό,τι κι αν είναι, πάντως, πραγματικά, ο τροχός γυρίζει και η αλλαγή έρχεται σε κάθε περίπτωση. Μέχρι στιγμής είμαστε πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ θετικά. Για να δούμε πόσο κοντά, μάλλον αυτή η ερώτηση είναι περισσότερο χρονική, πόσο κοντά είναι αυτή η καινούρια αρχή στη ζωή σου. Βασιλιάς μπαστούνι, σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, παιδιά.
Εντάξει, δεν είναι και πολύ μεγάλης κίνησης, έντονης κίνησης αυτές οι κάρτες, τα σπαθιά δηλαδή, δεν είναι και μπαστούνια. Δεύτερη κάρτα, μικρή αρκάνα, δεύτερη κάρτα στα σπαθιά, παιδιά. Κάτι συμβαίνει εδώ. Είτε μία κατάσταση πρέπει πραγματικά να ξεκαθαρίσει προκειμένου να γυρίσει ο τροχός. Θα το δούμε όμως, θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες εννοείται. Και στο τέλος θα βγάλουμε τα τελικά μας συμπεράσματα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ και με την ταρό των τσάκρας. Πόσο κοντά είναι μια νέα αρχή στη ζωή σου. Το είπαμε. Ποιες ευκαιρίες θα σου παρουσιαστούν. Εδώ, παιδιά, στη συγκεκριμένη ταρό των τσάκρας, είναι η κάρτα που φέρνει οικονομική άνθηση. Αναφέρεται στο τσάκρα, στο 7ο τσάκρα. Είναι το τσάκρα που είναι πάνω από το κεφάλι μας. Και είναι μία πρώτη πολύ θετική κάρτα όσον αφορά τα οικονομικά σας. Άρα, είναι πολύ πιθανό οι ευκαιρίες να παρουσιαστούν στα οικονομικά, είτε να βρείτε εργασία αν ψάχνετε για εργασία και φυσικά αυτό δεν θα αλλάξει τη ζωή σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιες προκλήσεις. Μάλιστα. Κοιτάξτε. Επί της ουσίας δεν είναι κάτι σημαντικό. Είναι κάτι το οποίο εσείς έχετε τη δύναμη να το ξεπεράσετε. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση ένας χωρισμός που έχετε βιώσει, μπορεί να είναι με το βασιλιά σπαθί, μπορεί ακριβώς γι' αυτό το λόγο, ή εντάξει όποιον ή όποιαν, μπορεί ακριβώς γι' αυτό το λόγο να νιώθετε ότι έχετε αποχωρήσει τιμένες ή τιμένοι. Ότι σε αυτή τη σχέση δίνατε και δεν παίρνατε. Όμως, εδώ, καλείστε να αποδεχτείτε τη ροή της ζωής. Χωρίς το πάνω δεν έχει κάτω και χωρίς το κάτω δεν έχει πάνω. Αν λοιπόν αυτό είναι μία τελειωμένη ιστορία, μία μη αναστρέψιμη κατάσταση, μην σπαταλάτε άλλο την πολύτιμη ενέργειά σας, γιατί ξέρετε και κάτι άλλο. Μπλοκάρετε και το γύρισμα του τροχού της τύχης, ρε παιδιά, και είναι κρίμα. Πάμε να δούμε πώς θα μεταμορφωθείς προσωπικά. Λοιπόν, για τα οικονομικά είναι σούπερ η κάρτα, έτσι. Χρήμα, θησαυροφυλάκια και ούτω καθεξής. Στα αισθηματικά όμως δεν είναι και τόσο θετική κάρτα, γιατί δείχνει έναν άνθρωπο που μπορεί να ζηλεύει, που δυσκολεύεται πάρα πολύ να χωρίσει. Δεν τη βλέπω εδώ τη μεταμόρφωση, παιδιά, η αλήθεια είναι. Αλλά, να ήρθε η μεταμόρφωση με την κρίση. Πολύ ωραία. Ίσως τελικά, είτε το θέλετε είτε δεν το θέλετε, να γίνει η μεταμόρφωση. Λοιπόν, με συγχωρείτε, εδώ μπερδεύτηκα και σας είπα ότι είναι το 7ο τσάκρα. Αυτό που είναι πάνω από το κεφάλι μας. Δεν είναι το 7ο. Είναι το 6ο τσάκρα και είναι το 3ο μας μάτι, παιδιά. Και είναι η ενόραση που έχουμε, οι πνευματικές μας ικανότητες, έτσι. Λοιπόν, η κρίση, πάρα πολύ δυναμική κάρτα. Αυτή όντως μπορεί να σας μεταμορφώσει, γιατί είναι μια κάρτα μεταμόρφωσης. Άρα, μια χαρά είμαστε. Δεν θα τη γλιτώσετε τη μεταμόρφωση, παιδιά. Για να δούμε ποια είναι η σύμβουλη που σας δίνεται. 4 μπαστούνια, τι ωραία κάρτα. Σταθερότητα, θεμελίωση, καταπληκτική κάρτα, παιδιά, υπέροχη.
μα πραγματικά υπέροχη. Οπότε, κλείνοντας με αυτή τη σούπερ τέλεια κάρτα, έχω να σας πω τα εξής, έτσι, για να συνοψίσουμε το άνοιγμά σας και να έχετε κι εσείς μια πιο συγκεντρωτική εικόνα. Θεωρώ ότι ένας χωρισμός με κάποιον άνθρωπο, ο οποίος θα σας δώσω κάποια χαρακτηριστικά για να δείτε αν και εφόσον ταιριάζουν στην ιστορία τη δική σας. Ένας άνθρωπος πολύ αυστηρός, πολύ πειθαρχημένος, ο οποίος ή η οποία δεν εκφράζουν το συναίσθημά τους. Όχι ότι δεν έχουν, αλλά το θεωρούν ότι δεν είναι σωστό να εκφράζουν το συναίσθημά τους και προτιμούν να βάζουν μπροστά τη λογική. Επίσης, επειδή βάζουν πολύ μεγαλεπίβολα σχέδια, στόχους, κάνουν προσωπικές θυσίες. Δηλαδή αυτός ο βασιλιάς δεν θα διστάσει να φύγει από μία σχέση προκειμένου να αφοσιωθεί στο 100% σε αυτά που θέλει να πετύχει. Φυσικά όλη αυτή η ιστορία είναι πάρα πολύ λογικό, σας έχει στοιχήσει απεριόριστα, νιώθετε, έχουμε 2 πεντάρια εδώ και τα πεντάρια είναι κάρτες που δείχνουν στρες, που δείχνουν αγωνίες, που δείχνουν αβεβαιότητα, που δείχνουν σύγχυση, όλα αυτά, όλες αυτές οι ενέργειες είναι δύσκολες να τις βιώνει ένας άνθρωπος και νιώθετε και αποτυχημένοι, συγγνώμη. Και νιώθετε ότι είστε ηττημένες ή ηττημένοι. Παράλληλα όμως, επειδή προφανώς εσείς είχατε αναπτύξει ένα πάρα πολύ έντονο συναίσθημα για αυτόν τον άνθρωπο, δεν μπορείτε να το ξεπεράσετε τόσο εύκολα και με έναν τρόπο έχετε μείνει σε αυτό. Δηλαδή παρόλο που δεν είστε μαζί, η σκέψη σας είναι εκεί, κοντά του ή κοντά της. Όμως θεωρώ ότι έρχεται η στιγμή που κάτι θα γίνει στον οικονομικό σας τομέα και αυτό όλο θα σας απελευθερώσει, παιδιά. Δηλαδή θα γίνει κάτι τόσο πολύ θετικό στα επαγγελματικό-οικονομικά σας, που και σαν ανθρώπους θα σας μεταμορφώσει και θα κινητοποιήσει και τον τροχό της τύχης επιτέλους να γυρίσει και να ανέβετε πάνω. Και φυσικά με το 4 μπαστούνι είναι σαν να μας λέει εδώ η κάρτα ότι σας περιμένει ένα πάρα πολύ θετικό και ευίωνο μέλλον. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα, γιατί εδώ έχουμε την κάρτα της πληρότητας, της θεμελίωσης, η οποία μπορεί να φτάσει και μέχρι το να κάνετε μια καινούρια γνωριμία με έναν άνθρωπο. Να αποφασίσετε ότι όντως θέλετε να είστε μαζί, να νοικιάσετε ένα σπίτι μαζί, να φτιάξετε ένα σπίτι μαζί ή να αγοράσετε ένα σπίτι μαζί, εν πάση περιπτώσει, και να προχωρήσετε τη ζωή σας πάρα πολύ όμορφα από εδώ και πέρα. Ο τροχός γυρίζει και αυτό πραγματικά δεν μπορείτε να τα αλλάξετε, γιατί είναι μια καρμική κάρτα, ο τροχός της τύχης, και ακριβώς αυτό φέρνει στη ζωή μας. Καρμικά γεγονότα. Σας εύχομαι λοιπόν ολόψυχα και την επαγγελματικο-οικονομική αποκατάσταση, αλλά και όλες αυτές τις υπέροχες αλλαγές που είδαμε. Πολύ σύντομα εύχομαι να ανεβείτε εδώ επάνω. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε το δεύτερο ιστιοφόρο μας, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε πώς αλλάζει το πεπρωμένο σου και ποια είναι αυτή η καινούρια αρχή που είναι πιο κοντά από όσο νομίζεις.
6 πεντάκτηνα. Αυτή είναι η τρέχουσα κατάσταση, αγαπημένες και αγαπημένοι. Και βέβαια, εντάξει, δεν είναι τίποτε το φοβερό, είναι μικρή αρκάνα, είναι στο χέρι σας, αποκλειστικά και μόνο στο χέρι σας, μια και τη μικρή αρκάνα έχουμε τη δυνατότητα να τη διαχειριζόμαστε εμείς. Και είναι πραγματικά η κάρτα η οποία μας λέει τα εξής. Και επειδή μιλάμε για πεπρωμένο, παιδιά, το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να αναφερθώ και στο ότι η συγκεκριμένη κάρτα είναι και η κάρτα της φιλανθρωπίας, που πολύ σύντομα έκανα μία τέτοια ανάλυση. Πρέπει να ήταν στα μικρά τα βίντεο τα πρωινά. Δεν θυμάμαι σε ποια μέρα. Τέλος πάντων, λοιπόν. Είναι πολύ σημαντικό, ιδιαιτέρως, όταν παρατηρούμε ότι στη ζωή μας έχουμε πολλές ταλαιπωρίες, ας πούμε. Θα έχετε παρατηρήσει ότι κάποιοι άνθρωποι η ζωή τους είναι πιο ροδόσπαρτη και κάποιοι άλλοι πολύ αγκάθι, ρε παιδί μου, στον δρόμο, πολύ αγκάθι. Και επειδή δεν έχουμε αποδείξεις στα χέρια μας, παρά μόνο εικασίες μπορούμε να κάνουμε, γιατί η μεταφυσική δεν είναι μαθηματικά. Είναι διάφορες θεωρίες οι οποίες έχουν διατυπωθεί και εντάξει, κάποιοι τις δέχονται, κάποιοι δεν τις δέχονται. Για μένα εδώ το σημαντικό μήνυμα που θέλω να σας περάσω, γιατί αναφερόμαστε στο πεπρωμένο σήμερα, και είναι ότι αν ανήκετε στην κατηγορία των ανθρώπων που έχετε ταλαιπωρηθεί, που ταλαιπωρείστε συνέχεια, που πάτε να κάνετε ένα ξεκίνημα και όλο συναντάτε εμπόδια στη ζωή σας, το καλύτερο που έχετε να κάνετε προκειμένου να βοηθηθείτε σε ένα άλλο επίπεδο, έτσι, πιο ψηλά από εδώ, από τη γη, πιο ψηλά, είναι να βοηθάτε όσο μπορείτε τους συνανθρώπους σας που έχουν ανάγκη. Αυτό δεν χρειάζεται να έχει κανείς πολλά λεφτά για να το κάνει. Το να πάρεις, ας πούμε, ένα σουβλάκι και ένα ποτήρι και ένα μπουκάλι νερό ή ένα σάντουιτς ή μια τυρόπιτα και ένα μπουκάλι νερό ή μια πορτοκαλάδα, κάτι, σε έναν συνάνθρωπό σου που φαίνεται ότι πεινάει, δεν είναι, ρε παιδιά, τόσο ακριβό. Πραγματικά. Λοιπόν, αυτό είναι μία μικρή τόση πράξη αγάπης. Και φυσικά μαζεύοντας περισσότερες πράξεις, τέτοιες μικρούλες πράξεις αγάπης, είναι πιθανό ένα μπλοκαρισμένο κάρμα που μπορεί να μην έχει καμία σχέση, να μην φταίτε εσείς, ας πούμε. Υπάρχουν θεωρίες ότι μπορεί να ξεπληρώνουμε κάρμα των προγόνων μας, των γονιών μας, των παππούδων μας, οπότε δεν έχουμε κάτι να χάσουμε. Αυτό είναι το ένα κομμάτι και το άλλο κομμάτι έχει να κάνει με την πολύ αυστηρή οριοθέτηση από μέρους σας, ούτως ώστε να μην αφήνετε κανέναν να σας εκμεταλλεύετε, με την έννοια του ότι μπορεί να δίνετε και να μην παίρνετε. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Όποιος και αν είναι αυτός ή αυτή. Έτσι. Είτε είναι οικογενειακή σχέση, είτε είναι φιλική σχέση, είτε ό,τι και αν είναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ποια είναι η αλλαγή που έρχεται στο πεπρωμένο σου. Και φυσικά μόνο με μεγάλη αρκάνα μπορούμε να το δούμε αυτό. Ωραία. Εντάξει παιδιά, μπορείτε να φύγετε τώρα. Σας αφήνω ελεύθερες και ελεύθερους, διότι με έναν αυτοκράτορα δεν θα σας πιάνει κανείς μετά, όπως και να το κάνουμε. Ο αυτοκράτορας είναι πραγματικά μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης και επιτυχίας επίσης. Είναι αρχετυπική κάρτα
και αναφέρεται στο αρχέτυπο του πατέρα. Έχουμε δηλαδή εδώ έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πολύ λογικός, ασκεί μεγάλη επιρροή στους ανθρώπους γύρω του, όπως ακριβώς βέβαια ένας αυτοκράτορας ή ένας πατέρας. Και έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, βάζει στόχους και τους πετυχαίνει γιατί βάζει τη λογική του μπροστά και όχι το συναίσθημα, που μπορεί το συναίσθημα να μας παρασύρει σε άλλους δρόμους εντελώς λανθασμένους. Έχει απόλυτη τάξη στη ζωή του, πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και ακριβώς και γι' αυτό το λόγο ο αυτοκράτορας αντιπροσωπεύει την δύναμη και φυσικά την ηγεσία. Καθώς επίσης σας υπενθυμίζει ότι καλό είναι και ίσως έχει έρθει η στιγμή να πάρετε στα χέρια σας το τιμόνι της ζωής σας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί ξέρετε, αν καθίσουμε και σκεφτούμε ο καθένας την προσωπική μας αλήθεια, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να συνειδητοποιήσουμε ότι παραχωρούμε στους άλλους το τιμόνι της ζωής μας. Και φυσικά αυτό δεν είναι καθόλου σωστό. Πολύ δυνατή κάρτα και για την καριέρα και για τα οικονομικά και για τα πάντα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Σταθερότητα, πειθαρχία, προστασία. Βάζει όρους, βάζει κανόνες. Και πραγματικά έχει την ικανότητα να μπορεί να επιφέρει την τάξη, παιδιά. Πολλές φορές η κάρτα, και αυτό νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό της μήνυμα εδώ, σας ενθαρρύνει να μείνετε στη δύναμή σας, να αγκαλιάσετε τη λογική των στρατηγικών σχεδίων, γιατί αυτός είναι ο τρόπος για να πετύχετε κάθε στόχο στη ζωή σας. Πολύ πολύ μεγάλη επιτυχία, να ξέρετε, πέρα από αυτά που σας είπα, από προσωπική εμπειρία μπορώ να σας δηλώσω ότι πραγματικά είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης επιτυχίας για πολλούς τομείς της ζωής μας, ακόμα και σε θέματα υγείας και σοβαρά θέματα υγείας. Καριέρα, τα πάντα, οικονομικά, τα πάντα πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Πάμε να δούμε παρακάτω. Πόσο κοντά είναι αυτή η καινούρια αρχή στη ζωή σου. Wow! Αυτά είναι ρε παιδιά. Κοιτάξτε, μία τέτοια σχέση, όπως ακριβώς περιγράφεται εδώ, ναι, πραγματικά μπορεί να είναι απόλυτα μεταμορφωτική για τη ζωή μας. Θέλω να παρατηρήσετε πώς ακριβώς απεικονίζεται το ζευγάρι στη συγκεκριμένη ταρό. Δεν είναι πια όπως στην κλασική ταρό ο ένας αντίκρις τον άλλο να προσφέρει την κούπα του. Εδώ αγκαλιάζονται. Άρα έχουμε περάσει ένα στάδιο παραπάνω. Να πω βεβαίως, να διευκρινίσω, ότι η κάρτα μπορεί να μην αναφέρεται μόνο σε ερωτικά. Έτσι. Γιατί δεν ενδιαφέρεστε όλοι για ερωτικά έτσι κι αλλιώς. Αλλά ούτε η κάρτα αναφέρεται αποκλειστικά σε ερωτικά. Μπορεί να αναφέρεται σε μια καινούρια συνεργασία. Σε ό,τι κι αν αναφέρεται πάντως, να ξέρετε ότι έχει υπέροχες ποιότητες και ενέργειες, δεν είναι πάρα πολύ κοντά και θα μου πείτε πού το ξέρεις, το ξέρω
Το εικάζω. Επειδή εδώ έχουμε το 2, παιδιά, είναι αριθμός 2. Και ο αριθμός 2 είναι πολύ χαμηλά στην αριθμητική κλίμακα, έτσι είναι το 1 και αμέσως μετά είναι το 2. Άρα δεν είναι κάτι άμεσο. Μπορεί να είναι σε 2 μήνες, ας πούμε. Μια χαρά είναι και σε 2 μήνες. Αρκεί να έρθει με το καλό. Πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, ποιες είναι οι ευκαιρίες που θα σου παρουσιαστούν? Εδώ έχουμε να κάνουμε πιθανότατα και με σπουδές, παιδιά. Γιατί έχουμε η πριγκίπισσα Σπαθή είναι ένας πολύ ευφυής άνθρωπος και μπορεί να αναφέρεται σε σπουδές και σίγουρα δηλώνει πολύ μεγάλη επιτυχία. Κοιτάξτε μήπως στην πορεία προκύψει κάτι, παιδιά, σημαντικό. Κάτι για να εμπλουτίσετε τις γνώσεις σας. Τι βλέπουν τα ματάκια μου? 2 κάρτες είναι. Και έχουν κολλήσει μεταξύ τους, μάλιστα. Και έχουμε και το 5 πεντάκτηνο. Το 5 πεντάκτηνο είναι η κάρτα η οποία σας λέει το εξής. Εάν χρειαστείτε βοήθεια σε οτιδήποτε στη ζωή σας, μην διστάσετε να τη ζητήσετε, γιατί θα τη λάβετε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και θα σας βοηθήσει να ξεκαθαρίσετε και την ήρα από τα στάχια. Λοιπόν, ποιοι άνθρωποι πραγματικά είναι κοντά σας και σας αγαπούν και ποιοι όχι. Ποιες ευκαιρίες, ποιες προκλήσεις, θα παρουσιαστούν, μπορεί να προκύψουν? Διλήμματα, παιδιά, Διλήμματα, δηλαδή μπορεί να βρεθείτε έτσι μπροστά σε αποφάσεις που δεν θέλετε να τις πάρετε. Να ξέρετε, δεν υπάρχει και πάρα πολύ μεγάλο περιθώριο. Δεύτερο διάρρη εδώ, το αργότερο μιλάμε για 2 μήνες. Πώς θα μεταμορφωθείς προσωπικά? 10 μπαστούνι. Θα πρέπει, για να μεταμορφωθείς όντως προσωπικά, να πετάξεις από πάνω σου κάθε βαρύδι που έχεις στη ζωή σου. Να σηκώνεις μόνο το δικό σου σταυρό. Με συγχωρείτε, να πιω λίγο νερό γιατί η αλήθεια είναι ότι μιλώ πολλές ώρες και τι να σου κάνει και αυτός ο λαιμός. Λοιπόν, όλα τα βαρύδια πρέπει να τα πετάξετε. Όλες τις ευθύνες που δεν σας αναλογούν πρέπει να τις πετάξετε. Σταματήστε να θέλετε να έχετε τον έλεγχο. Δεν γίνεται. Οπότε, εδώ κι αν είναι μεταμόρφωση, τεράστια μεταμόρφωση, η ημέρα με τη νύχτα. Πάμε να ανοίξουμε και την τελευταία μας καρτούλα και να συνοψίσουμε, να κάνουμε την ιστορία μας. Μάλιστα. Η συμβουλή σας είναι αυτή. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Είναι το 3 κούπα. Είναι κάρτα αυθονίας. Είναι κάρτα χαράς. Είναι κάρτα διασκέδασης. Βγαίνω έξω με τις φίλες μου, με τους φίλους μου. Περνάω ωραία. Απολαμβάνω τη ζωή. Νιώθω ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Είναι η απόλυτη έκφραση αυτών των ενεργειών που μόλις σας είπα, αυτή η συγκεκριμένη κάρτα. Λοιπόν, το πρώτο και το σημαντικό θέμα εδώ σε εσάς έχει να κάνει με τις σχέσεις σας που θεωρώ ότι είστε υπερβολικά δοτικές ή δοτικοί και λέτε «Α, δεν πειράζει, εντάξει, εγώ αγαπάω». Δεν πειράζει. Όχι, πειράζει, παιδιά. Και πειράζει πάρα πολύ. Πιστέψτε με. Όταν εμείς δεν στεκόμαστε στο ύψος μας
Όταν δεν στεκόμαστε στη δύναμή σας, δεν το πιστεύω καθόλου τυχαία ότι εμφανίστηκε ο αυτοκράτορας στο δικό σας άνοιγμα. Σας καλεί να γίνετε αυτοκράτορες και αυτοκράτηρες. Λοιπόν, βάζουμε το όριό μας από την αρχή. Αν κάτι δεν μας αρέσει στη σχέση, φεύγουμε τρέχοντας. Αν το ένστικτό μας ειδοποιεί για κάτι, φεύγουμε τρέχοντας. Είδα εχθές, μου πέταξε ένα βιντεάκι και λέω Χριστέ μου, αν είναι δυνατόν. Θα μου πείτε πάντα γινόντουσαν, το ξέρω ρε παιδιά, αλλά τώρα μαθεύονται πάρα πολύ. Για την κοπέλα την οποία μαχαίρωσε ο πρώην σύντροφός έξω από το αστυνομικό τμήμα και κάναν μία πρωτομή εκεί και η μανούλα της η Έρμη έκλαιγε και σκοτωνόταν. Δεν καθόμαστε ρε παιδιά σε κακοποιητικές σχέσεις και μας δίνουν οι άνθρωποι δείγματα. Δεν καθόμαστε. Βάζουμε το όριό μας, ισοτιμία. Δίνω και παίρνω. Τέλος. Λοιπόν, και φαίνεται βέβαια ότι σας περιμένει μια πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία στη ζωή σας, αν βάλετε τα όρια σας, γιατί όπως σας είπα και εδώ αφορά κάθε είδους σχέση και όχι μόνο τις ερωτικές, και όπως και εδώ μπορεί να είναι επαγγελματική, να είναι φιλική, ό,τι και αν είναι έχει εξαιρετικές ενέργειες και ποιότητες και πρέπει να τις εκμεταλλευτείτε στο έπακρο. Εδώ ό,τι σας είπα για τον αυτοκράτορα να το ακούσετε ξανά και ξανά και ξανά μέχρι να το εμπεδώσετε. Η επανάληψη άλλωστε είναι η μητέρα της μάθησης. Τώρα μπορεί να σας δοθεί η ευκαιρία να ξεκινήσετε κάτι, να μαθαίνετε, πολύ σημαντικό. Εάν βρεθείτε στην ανάγκη, ζητήστε βοήθεια. Ζητήστε βοήθεια και θα τη λάβετε. Προβληματισμοί υπάρχουν, μπορεί να σας κάνουν μια πολύ ωραία πρόταση και αυτή να σας βγάλει από τη ροή σας. Το έχουμε και αυτό οι άνθρωποι. Άμα μας βγάλουν και από τη βολή μας, αλίμονό μας μετά. Δεν αντέχουμε με τίποτα. 10 μπαστούνι εδώ. Πρέπει να αποτινάξετε πολλά βάρη που κουβαλάτε και βεβαίως εδώ με την τελευταία μας καρτούλα με το 3 κούπα πραγματικά αρχίστε να περνάτε καλά. Αρχίστε να νιώθετε τη χαρά της ζωής, την ευτυχία, την ευγνωμοσύνη και όλα αυτά τα υπέροχα πραγματικά που μπορεί η ζωή να μας δώσει. Η ζωή είναι δύσκολη, η ζωή είναι άδικη. Ταυτόχρονα όμως είναι και υπέροχη ρε παιδιά και είναι και μαγευτική. Και αφού ήρθαμε σε αυτή τη ζωή πρέπει να τη ζήσουμε και να την απολαύσουμε. Αυτά λοιπόν και τα καλύτερα σας εύχομαι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας ιστιοφόρο, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και για πάμε να δούμε τι θα δούμε για εσάς. Τι θα δούμε. Ξεκινάμε να δούμε σε τι φάση ζωής βρίσκεστε αυτή την περίοδο. Μάλιστα. Δεν θα έλεγα ότι είστε και στην καλύτερη φάση της ζωής σας, γιατί αφενός μπορεί να βιώνετε κάτι δύσκολο και να νιώθετε την ανάγκη να δραπετεύετε μέσα από ονειροπολίσεις και δημιουργώντας μέσα στο μυαλό σας έτσι ευχάριστες ιστορίες οι οποίες σας βοηθούν να κρατάτε ισορροπίες. Μπορεί να είστε ανάμεσα σε πάρα πολλές σκέψεις και πολλές επιλογές, το οποίο μπορεί να αναφέρεται είτε σε ερωτικά είτε σε επαγγελματικά. Να έχετε μία απίστευτη αναβλητικότητα, αστάθεια, δηλαδή άλλο να λέτε αυτή τη στιγμή, μετά από μια ώρα να πείτε κάτι άλλο, έτσι και αυτό υπάρχει πολύ έντονη ενέργεια όσον αφορά και αυτό.
Και δείχνει επίσης αταξία στη ζωή ενός ανθρώπου, είτε κυριολεκτικά είτε μεταφορικά. Σε κάθε περίπτωση θέλει προσοχή. Και ακόμη πολλές φορές η κάρτα αυτή εμφανίζεται όταν κάποιος έχει περάσει μια δύσκολη φάση στη ζωή του, δεν είναι πλέον ικανοποιημένος, καταλαβαίνει ότι πρέπει να κάνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή και όπως καλά γνωρίζετε δεν επιθυμούμε τις αλλαγές στη ζωή μας και η κάρτα ρωτάει τι είναι αυτό που θες από τη ζωή σου. Είναι για εσάς να δώσετε την απάντηση. Πάμε να περάσουμε στην επόμενη μας καρτούλα, η οποία θα αναφέρεται στην αλλαγή που έρχεται στο πεπρωμένο σου. Ορίστε, αυτά είναι τα ωραία. Καλά, το ξέρετε όσοι και όσοι είστε κοντά μου καιρό, ξέρετε πόσο πολύ χαίρομαι όταν εμφανίζονται, όταν πετάγονται κάρτες. Έχουμε την αυτοκράτηρα, παιδιά, και η αυτοκράτηρα, αν σας φέρει όλες τις αλλαγές που φέρνει η αυτοκράτηρα, δεν θέλετε από τη ζωή σας τίποτε άλλο. Πιστέψτε με, έχετε τα πάντα. Μία από τις αρχετυπικές κάρτες που έχουμε στην Ταρό, διότι είναι το αρχέτυπο της μητέρας και η μητέρα έχει πάντοτε φροντίδα, προστασία, νιάξιμο, αλλά επειδή εδώ έχουμε να κάνουμε με αρχέτυπο, φυσικά εννοείται ότι φέρνει, ότι αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος στη ζωή μας και αυτός ο σύντροφος πραγματικά είναι ο ιδανικός σύντροφος, γιατί εκτός από όλα αυτά που σας είπα, τη φροντίδα, την αγάπη, όλα, έρχεται παρέα με πολύ έντονο ερωτισμό, με αισθησιασμό, με πραγματικά διάθεση δέσμευσης και αρμονίας στη σχέση. Είναι ο απόλυτος σύντροφος που μπορεί να έχει ο καθένας μας σε αυτή τη ζωή. Πολύ ωραία κάρτα, μπορεί να δηλώσει εγκυμοσύνη, μπορεί να δηλώσει γάμο. Είναι μία εξαιρετική κάρτα, εξαιρετικότατη. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Και βεβαίως, έτσι, για να μην μείνουμε μόνο στο αισθηματικό κομμάτι, μπορεί να αναφέρεται στο ότι μέσα στην οικογένειά σας, μπορεί να έχετε οικογένεια, έτσι, ότι τα πράγματα θα φτιάξουν πάρα πολύ. Θα έρθουν πάρα πολύ θετικές αλλαγές. Ή στον επαγγελματικό σας χώρο επίσης θα έρθουν πάρα πολύ θετικές αλλαγές. Μία κάρτα υψηλής δημιουργικότητας, υψηλής σύνδεσης με τη φύση. Πάμε να δούμε τώρα πόσο κοντά είναι μια νέα αρχή στη ζωή σου. Δικαιοσύνη, παιδιά. Και έχουμε τον αριθμό 11 εδώ. Και ο αριθμός 11 ονομάζεται, έτσι, ανήκει στους αγγελικούς αριθμούς. Το 11, το 22 και το 33. Επειδή πολλές φορές, έτσι, και εγώ για κάποιο διάστημα δεν περνούσε μέρα που δεν έβλεπα μπροστά μου το 11-11. Αν
συμβαίνει και σε εσάς κάτι τέτοιο, να ξέρετε ότι κάτι πάρα πολύ σημαντικό σε κάποιο τομέα της ζωής σας που έχετε αδικηθεί, θα δικαιωθείτε, παιδιά. Είτε είναι κυριολεκτικά, είτε αφορά κυριολεκτικά υπόθεση δικαστική, είτε αφορά οποιαδήποτε αδικία έχει γίνει εις βάρος σας, έρχεται η στιγμή της δικαίωσης. Και θα έλεγα, επειδή, εντάξει, είναι κάπου στη μέση το 11, όχι δεν είναι στη μέση, για τη Μεγάλη Αρκάνα είναι, ναι, για τη Μεγάλη Αρκάνα είναι στη μέση. Άρα σημαίνει ότι είμαστε αρκετά υψηλά, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να σας προσδιορίσω ακριβώς χρόνο. Λοιπόν, πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Τις επόμενες. Wow. Ποιες ευκαιρίες θα παρουσιαστούν, παιδιά, στη ζωή σας? Πραγματικά το καινούριο ξεκίνημα έρχεται με υπέροχες ενέργειες και ποιότητες. Μπορεί να είναι οτιδήποτε επαγγελματικό, επιχειρηματικό, μία καινούρια ερωτική γνωριμία, μία καινούρια φιλική γνωριμία, μία επιχείρηση μπορεί να θέλετε να ξεκινήσετε, οτιδήποτε, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, παιδιά, και ποιότητες. Εξαιρετικές με αυτόν τον άσο πεντάκτηνο. Πάμε να δούμε τις προκλήσεις που θα και η πότη σκούπα. Αυτά είναι τα ωραία, είναι μπροστά σας, ρε παιδιά. Τα ωραία είναι μπροστά σας. Φύγετε από την ενέργεια της πρώτης κάρτας που ανοίξαμε, που είναι η παρούσα κατάσταση, οπότε δεν είμαστε ok, γιατί από εκεί και πέρα ό,τι έχουμε ανοίξει είναι καταπληκτικό, έτσι, καταπληκτικό. Εδώ έχουμε το ζώδιο του ζυγού, εδώ έχουμε το ζώδιο των ιχθύων, έχουμε ένα καινούριο έρωτα, έχουμε ερωτική εξομολόγηση, έχουμε πρόσκληση να βγείτε έξω. Πάρα πολύ ωραία, πάμε παρακάτω. Πώς θα μεταμορφωθείτε προσωπικά? Εδώ δεν τρελαίνομαι κιόλας με την κάρτα, γιατί είναι το 5 σπαθί, αλλά απ' την άλλη είναι μικρή αρκάνα, ίσως για ένα διάστημα να νιώσετε έτσι κάπως ότι έχετε χάσει μία μάχη, και θεωρώ ότι αυτό πρέπει να αναφέρεται εδώ στο παρελθόν σας και να μην σχετίζεται με τις καινούργιες υπέροχες ενέργειες. Πάμε να δούμε τη συμβουλή σας, ορίστε. Βασιλιάς κούπα. Εντάξει. Αλήθεια σας το λέω, δεν θα πιστεύετε τη μεταμόρφωση που έρχεται στη ζωή σας. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, αλλά απλή αναφορά κάνω στο ζώδιο. Παιδιά, ξεχάστε αυτό το παλιό πράγμα. Ξεχάστε το, φύγετε από αυτές τις ενέργειες. Δεν έχουν να σας προσφέρουν τίποτα. Αυτό που έρχεται μπροστά σας είναι συγκλονιστικό, είναι συναρπαστικό, είναι υπέροχο. Μα υπέροχο πραγματικά. Και αξίζει τον κόπο να το ζήσετε. Έχουμε τη δικαίωση, έχουμε τον υπότη κούπα, τον βασιλιά κούπα, τον άσο πεντάκτηνο και την αυτοκράτηρα. Η ζωή σας θα μεταμορφωθεί τόσο πολύ που θα θυμάστε ίσως κάποιες στιγμές του παρελθόντος και θα λέτε εγώ έζησα αυτή τη ζωή, αποκλείεται. Δεν ήμουν εγώ. Λοιπόν, ένα καινούριο ξεκίνημα που θα κάνετε θα σας οδηγήσει σε έναν καινούριο έρωτα, ο οποίος έρωτας θα γίνει αγάπη, παιδιά. Μία πολύ δυνατή και υπέροχη αγάπη. Μία θεμελιωμένη, σταθερή αγάπη. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό
Και μέσα από αυτό θα νιώσετε και δικαίωση, θα νιώσετε ευτυχία, θα νιώσετε χαρά. Και ο Υπότης και ο Βασιλιάς Κούπα και οι δύο έχουν πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Τι να πω βέβαια και για την Αυτοκράτηρα. Η καινούρια γνωριμία έρχεται στο δρόμο σας και πραγματικά πρέπει να την αρπάξετε από τα μαλλιά, γιατί έχει εξαιρετικές προϋποθέσεις. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.